Ο προφήτης Ισαΐας μας προφητεύει ότι ο Κύριος θα λειτουργήσει ερχόμενος στον κόσμο ως ένα φως εθνών, ανοίξει οφθαλμούς τυφλών. Όλη η πορεία του Κυρίου επί γης είναι αέναο φως στο σκότος. Αυτό το φως μεταφράζεται στην πράξη ως η αγάπη του Θεού, του Χριστού. Αυτό είναι το θείο πάθος που εψάλαμε απόψε. Το θείο πάθος για τον κόσμο, για τον άνθρωπο, για κάθε έναν προσωπικά από μας. Οι μαθητές του Κυρίου, οι Απόστολοι, είναι εκείνοι που συνέλαβαν ακριβέστερα από κάθε άλλο το μήνυμα αυτό. Ο ύμνος της αγάπης του Αποστόλου Παύλου στην προς Κορινθίους επιστολή του είναι η πιο ακριβής και αυθεντική ερμηνεία για μένα του Θείου Πάθους. Γι' αυτό και κλείνω με τον ύμνο της αγάπης του Αποστόλου Παύλου, έναν ύμνο σε μουσική του δασκάλου μου, του Μανώλη Χατζημάρκου. Αδέλφια μου, εσείς όλοι μαζί αποτελείτε το σώμα του Χριστού και είστε μέλη του ο καθένας σας χωριστά. Γι' αυτό στην Εκκλησία ο Θεός τοποθέτησε τον καθένα στην ορισμένη του θέση. Πρώτα έρχονται οι Απόστολοι, σε δεύτερη θέση οι προφήτες, σε τρίτη οι διδάσκαλοι και ακολουθούν οι θαυματουργοί, οι θεραπευτές, αυτοί που παραστέκονται στις ανάγκες, οι διαχειριστές, όσοι λαλούν διάφορα είδη γλωσσών. Δεν είναι όλοι οι Απόστολοι, ούτε όλοι οι προφήτες, ούτε όλοι οι διδάσκαλοι. Δεν είναι όλοι οι θαυματουργοί, ούτε όλοι οι θεραπευτές, ούτε όλοι λαλούν γλώσσες και ούτε όλοι ξέρουν πώς να τις εξηγούν. Ο ζήλος σας, μάλιστα, πρέπει να στρέφεται προς τα σημαντικότερα χαρίσματα. Σας δείχνω και έναν πολύ ανώτερο ακόμα δρόμο, την αγάπη. Αν μπορώ να λαλώ όλες τις γλώσσες των ανθρώπων, ακόμα και των αγγέλων, αλλά δεν έχω αγάπη για τους άλλους, οι λόγοι μου ακούγονται σαν ήχος χάλκινης καμπάνας ή σαν κυμβάλο λαλαγμός. Κι αν έχω της προφητείας το χάρισμα κι όλα κατέχω τα μυστήρια κι όλη τη γνώση, κι αν έχω ακόμα όλη την πίστη έτσι που να μετακινώ βουνά, αλλά δεν έχω αγάπη, είμαι ένα τίποτα. Κι αν ακόμα μοιράσω στους φτωχούς όλα μου τα υπάρχοντα, κι αν παραδώσω στη φωτιά το σώμα μου για να καεί, αλλά δεν έχω αγάπη, σε τίποτα δεν με ωφελεί. Εκείνος που αγαπάει έχει μακροθυμία, έχει και καλοσύνη. Εκείνος που αγαπάει δεν ζηλοφθονεί. Εκείνος που αγαπάει δεν κομπάζει, ούτε περηφανεύεται. Είναι ευπρεπής, δεν είναι εγωιστής, ούτε ευαρέθιστος. Ξεχνάει το κακό που του έχουν κάνει. Δεν χαίρεται για το στραβό που γίνεται, αλλά μετέχει στη χαρά για το σωστό. Εκείνος που αγαπάει όλα τα ανέχεται, σε όλα εμπιστεύεται, για όλα ελπίζει, όλα τα υπομένει. Ποτέ η αγάπη δεν θα πάψει να υπάρχει. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίας αυτού
προρόμην τον Κύριον, ενώπιον μου διαπαντός. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφοί, ημείς εστε σώμα Χριστού και μέλη εκ μέρους, και ους μεν έθετο ο Θεός εν τη Εκκλησία, πρώτον Αποστόλους, δεύτερον προφήτας, τρίτον διδασκάλους, έπειτα δυνάμεις ή τα χαρίσματα ή άματον, αντιλήψεις, κυβερνήσεις, γένη γλώσσων. Μη πάντες Απόστολοι, μη πάντες προφήτε, μη πάντες διδάσκαλοι, μη πάντες χαρίσματα έχουσι αμάτων, μη πάντες γλώσσες λαλούσι, μη πάντες διερμηνεύουσι. Ζηλούτε δε τα χαρίσματα τα κρίτωνα και την καθ' υπερβολήν ημίν οδόν εάν τες γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων, αγάπην δε μη έχω, γέγονα χαλκός ηχών, ή κύμβαλον αλλαλάζων. Και εάν έχω προφητείαν και είδω τα μυστήρια πάντα και πάσαν την γνώση, και αν έχω πάσαν την πίστην, ώστε όρη μεθυστάνην, αγάπην δε μη έχω, ουδέν ψωμίσω πάντα τα υπάρχοντά μου, και εάν παραδώ το σώμα μου ή να καυθήσομεν, αγάπην δε μη έχω, ουδέν η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται, η αγάπη ου ζηλεί, η αγάπη ου περπερεύεται.
φυσιούνται, ου κασχημονεί, ου ζητήτα αυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζεται το κακόν, ου χέρι επί τη αδικία, συγχαίρει δε τη αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Η αγάπη